Τα υλικά. Κατσαρόλα, κολοκυθάκια, ραπανάκια, 2 διαφορετικά, καρότα, σέλερι, αρίσα για μετά, είναι η καυτερή αυτή κρέμα που έχουν για το φαγητό, κοτόπουλο, το κρέας, ό,τι κρέας θες να βάλεις, βούτυρο, μπουκέ γκαρνί που είναι φτιαγμένο με το θυμάρι και δάφνη, ντομάτα, όπως το λένε, πιπέρι, είναι σκόνη από τζίντζερ, έχει γαρίφαλο, κομμάτι, όχι τέτοιο, αλλά κομματάκια είναι γαρίφαλο, δεν είναι πούδρα. Και ένα άλλο που έχει εδώ, πρέπει να στο στείλω, λέγεται ρας ελχανού. Είναι αυτό που βάζουμε. Και εδώ είναι η πάπρικα, η γλυκιά. Λάδι, σκόρδο, κρεμμύδι, 2 συσκευασίες πασίς, πώς τον λέμε τον αυτό στα ελληνικά. Πασίς είναι το... αυτό εδώ, κατάλαβες. Θα μου έρθει πιο μετά. Και το κουσκούς. Θα το φτιάξουμε και θα το δούμε μετά. Και έχει και λίγη σταφίδα κίτρινη. Αυτά. Λοιπόν, βάζουμε την κατσαρόλα στο μάτι. Quel moyen? Bah pour commencer en 6. Ξεκινάει, το έβαλε στο 6, σε χαμηλή φωτιά και έβαλε το λάδι. Βάζει τα κρέατα. Quelle viande c'est ça, Tony? Ossobuco de veau. Αυτό είναι μοσχάρι ossobuco. Ossobuco γιατί έχει μέσα και το, όπως βλέπεις, το κόκαλο. Tu vas mettre le poulet aussi. Θα βάλει και το κοτόπουλο την ίδια στιγμή για να τα τσιγαρίσει. Και το ανέβασε τώρα στο 8. Ανέβασε λίγο τη θερμοκρασία. Βάζω και τον απορροφητήρα. Aussi doré. Για να πάρει χρώμα. Πήρε τα 4 κρεμμύδια, τα έκοψε σε χοντρά κομμάτια, τα μεγάλα κρεμμύδια και τα βάζει μέσα στη κατσαρόλα. Την ίδια ώρα έχει καθαρίσει τα καρότα, τα κολοκυθάκια και τα ραπανάκια που τα έχει κόψει σε μεγάλα κομμάτια. Ρίχνει τη σάλτσα. Έριξε σάλτσα, ένα μικρό κουτάκι, αλλά θα κάνει πολύ γιατί η κατσαρόλα είναι πολύ μεγάλη. Αυτό εδώ έβαλε. Είναι το μικρό, το μεσαίο. Είναι πολύ, αλλά εδώ έτσι μαγειρεύαμε. Βάζει κόνσα φελσά, σελέρι. Βάζει αυτό το σελέρι. Το ανακατεύει. Tu vois, il faut qu'il y ait du sucre au fond là. Πρέπει να υπάρχει αυτό το κάψιμο, γιατί αυτό δείχνει βόνη την αφημιά. Η κατσαρόλα πρέπει να έχει αυτό το υπόλοιπο που μένει.
Ρίχνει τώρα λίγο σκόνη ζαζάμπο. Πώς λέγεται στα ελληνικά ζαζάμπο? Ρίχνει λίγο γαρίφαλο. Πόσα κομπιά? Γύρω στα 6 γαρίφαλα. Αλλά το σκόνη το κανονικό. Το πόσα? Είναι αυτό το ειδικό. Σε μποκού. Αυτό το ειδικό που θα σου στείλω, που είναι ειδικό για να το φτιάξεις. Αυτό που λέγεται, πάνω από το Αυτό. Όχι. Όλο το μπουκάλι. Είναι αυτό εδώ. Θα σου στείλω. Πιπέρι. Πάπρικα, γλυκά. Όλα τα μπαχαρικά έχουν μπει. Τώρα θα βάλει και ένα μπουκέ γκαρνί. Μόχαμε όλα μπουκέ γκαρνί. Του ζευγαριά στο φιλιά λαμέν. Αυτό είναι το μπουκέτο που έχει το θυμάρι. Έχει θυμάρι και έχει και, πώς λέγεται, αυτό δάφνη. Κομπιά. 4 κεφάλια σκόρδο και το βάζει έτσι χωρίς να τους καθαρίσει. Τώρα βάζεις ένα βραστήρα να έχει ζεστό νερό. Εκεί βάζει τελώς όντα. Και θα βάλει ζεστό νερό. Δεν θα βάλει ζεστό νερό, απλά θα βάλει νερό. Νόμιζα επειδή το βάλει στο βραστήρα ότι θα είναι ζεστό. Αλλά το βάζει κανονικό, ολόκληρο το βραστήρα. Όπως βλέπεις αυτό είναι κατσαρόλα μαγειρίου. Je dis c'est la casserole des restaurants. Εδώ είναι ο απορροφητήρας. Οκ. Έβαλε 2 τέτοια του βραστήρα. Γιατί κάνει. Combien 3? Γιατί θα βάλει λέει μετά και τα λαχανικά και θέλει νερό. Θα βάλει 3. Να είναι μεγάλη κατσαρόλα, δες. Cette casserole, c'est pour combien de personnes? À partir de 6. Πάνω από 6 άτομα λέει. Εγώ θα έλεγα από 16. Έτσι. Λοιπόν, βάλαμε και το νερό. Ο Βαλισέμπου του βάλε λεγγύμ, βάζει και τώρα τα λαχανικά. Έβαλε τα καρότα που τα έκοψε μεγάλα κομμάτια. Ανέβασε τη φωτιά στο 8, στο 9. Βάζει τα ραπανάκια. C'est tout. Il n'y a pas d'autre? Non. Ah, les courgettes. Après. Δεν βάζει τώρα τίποτα άλλο. Parce que ça cuit très vite. Τα κολοκυθάκια επειδή δεν θέλει πολύ χρόνο μαγειρέματος, θα τα βάλει λίγο αργότερα. Τα έχει κόψει σε τέτοιο κομμάτι. Μεγάλο. Το κοτόπουλο το έχει βάλει στην άκρη, αφού πήρε λίγο χρώμα. Έχει βάλει μόνο το κρέας, αυτό θα το βάλει αργότερα. Εδώ έβραζε, αφού έβραζε, το χαμήλωσε από το 8 στο 9 που είχε στο 5 και έβαλε, πώς λέγεται το άλλο, είναι σαν στραγάλια. Τα έβαλε αυτά μέσα και είπε ότι τώρα 45 λεπτά πριν είναι έτοιμη η σως, θα φτιάξει αυτό. Και την τελευταία στιγμή θα βάλει αυτό, τα κολοκυθάκια μαζί με το κοτόπουλο, γιατί έχουν άλλους χρόνους. Εγώ μιλάω τώρα με την Αλφα Bank και περιμένω 2 ώρες, γιατί με πήρε τηλέφωνο, μίλησα, πάτησα λάθος κουμπί και έκλεισε και τώρα τους ξαναπαίρνω και δεν το σηκώνουν. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Θα μιλήσουμε σε λίγο. Σημασία έχει που τα βάζεις τα μπαχαρικά. Τα μπαχαρικά δεν τα βάζεις μετά το νερό, βάζεις το νερό και μετά βάζεις τα μπαχαρικά. Πρέπει όπως τσιγαρίζεις και τα βάζεις, τότε θα βάζεις τα μπαχαρικά όπως είναι στο βίντεο, για να δώσει την πραγματική νοστιμιά και γεύση. Τώρα
Ça fait combien de temps? Hein? Ça fait 2 heures. Depuis 9 heures. Από τις 9 η ώρα, τώρα είναι 11. Βάζει τώρα το κοτόπουλο. Magnifique. J'ai pas mis de persil, je n'avais pas. Τι να πάει? J'avais pas de persil. Λέει μπορεί να βάλει και... Tu veux demander à Jean-Pierre pour l'apporter? Η Μαϊντανό ήθελε να βάλει, δεν έχει. Και βάζει και τώρα και τα μεγάλα κομμάτια από κολοκυθάκι. Et tu vas griller beaucoup de temps maintenant? Ben jusqu'à temps que Midi. pas griller et cuire. Και θα τα βάλει τώρα μέχρι Jusqu'à temps que να είναι έτοιμα. Parce que ça cuit très vite. Si je les mets en premier, ça va... Ναι. Elle est magnifique. Je vais goûter la sauce. Μη σέλνει rien. Non, non. Tu mets les couvercles là. On l'a mis au début. Τώρα. Goûte. Να δοκιμάσουμε. C'est bon. Έχουμε. Les couvercles. Ouais. Tu pourras me laver ça, bébé? Α, Tu pourras me laver le plat? ήρθε η ώρα τώρα για το κουσκούς. Ετοιμασία Un κουσκούς. kilo. 1 κιλό. Moyen. Το μέτριο. Παλεφά μαγιά. Moyen, surtout pas le fin. Όχι λέει ψηλό, το μέτριο. Βάζει και τις σταφίδες τις κίτρινες. Voilà. Αυτό είναι προαιρετικό. Τώρα ένα βούτυρο. Un tout petit peu. Λίγο βούτυρο. Λίγο βούτυρο. Voilà. Et maintenant, Et maintenant, on va attendre και τώρα, on va attendre quoi? de prendre le bouillon là, Α, τώρα on περιμένουμε met là comme ça sera l'heure. και όταν θα είναι η ώρα θα πάρει από την κατσαρόλα το ζουμί et tu vas mettre ici le zoumi. Je mets des douches, je mouille, j'attends, je ferme. Et quand il a gonflé, je le travaille à la main comme ça. Λοιπόν, θα πάρει το ζωμό, θα το ραντίσει, θα το καλύψει και μετά θα το κάνει, θα το δεις τώρα. Προς το παρόν είναι αυτό. Donc, Faut mieux παίρνει mouiller, από το ζουμί bien mouiller le couscous. και το... Voilà. και ρίχνει μπόλικο νεράκι. Εμένα. Vous le laissez avec un torchon. Θα το βάλει από πάνω ένα υφάσμα. Et tu vas laisser combien de minutes? Il va gonfler tout seul. Après, je vais travailler. Et tu vas ajouter encore. C'est moi qui ai la première. De toute manière, ce n'est pas la couleur que je voulais. Ils sont bons. Très très bons. Pourquoi tu as laissé ça? On va voir pourquoi. Ah, parce que tu vas ajouter la farine. La farine. Et tu vas laisser... Ah, tu vas laisser combien de minutes? Je mets le torchon là. Où est le torchon?
Propre, hein? Είναι torchon propre. Il est propre. Πήρε αυτό. Θα το σκεπάσει. Combien de 10 minutes? minutes. Combien? 10. 10 λεπτάκια για να το αφήσει να φουσκώσει. Παίρνει αυτή την κρέμα, παμποκού, έβαλε λίγο από το ζουμί, πήρε από το ζουμί και βάζει λίγο από αυτή την, το καυτερό. Okay. Το ανακάτεψε λίγο. Oui, aïe. Λίγο για να έχει αέρα. Non, moi je fais la main, mais comme j'ai mes bagues, je veux pas la main. Pourquoi tu fais ça? Pour le faire gonfler. Το ανακατεύει λιγάκι για να μπορέσει να φουσκώσει. Et tu peux laisser après combien de minutes? Bah, j'ai encore plusieurs fois à faire. Je lève le plat, je lève le couvercle. C'est pas chaud. Non, je ne pose pas la main à chaque fois. Θα του βάλει ακόμα τώρα ζουμί. Ah, mes couvercles. Το σκεπάζει. 5 minutes. Combien? 5 minutes. Ακόμα 5 T'as goûté λεπτά. ça? Non, non, je ne veux pas, merci. Tu veux goûter, toi? J'ai goûté? Το ξαναβγάζουμε. Του δίνει αέρα πάλι, το ανακατεύει. Oui, il vient. Έχει φουσκώσει λιγάκι τώρα. Tu mets les sel ou non? Non. Δεν βάζει καθόλου αλάτι. Parce que dans les couscous, il ajoute un petit peu avec de l'eau, il ajoute les sel. Même il disait dans la mille dans la... Oh. C'est pas bon trop salé, hein? Δεν βάζει αλάτι καθόλου. Ça Τώρα, devient όταν για belle. στην κουσκουσιέρα βλέπω που βάζουν και νερό με λίγο αλάτι. Αλλά λέει όχι, μην βάζεις, λέει γιατί έχει βάλει στην σάλτσα, στην κατσαρόλα. Protection qui s'adapte vraiment à vos règles, à votre confort, à votre peau sensible. Et comme il a déjà doublé de volume, Και έχει, λέει, αυξηθεί τώρα ο όγκος του κουσκούς. on faut Pourquoi tu vas ajouter plus? Ah bah oui. Θα προσθέσει τώρα ακόμα ζουμί. Tu mets suffisant, hein? Βάζει μπόλικο. Tu fais une figure publique, les gens attendent de moi que je mente. Ils veulent que je les encourage. Oh non! Oh, mes couvercles. Αυτό είναι το καυτερό. Combien de minutes? 7. Γύρω στα 7-8 λεπτά τα αφήνει τώρα. Και ξανά μανά. Το ρώτησα πόσες φορές, μου είπε με το μάτι το βλέπει. Tu vas ajouter plus de... Non. Τώρα λέει δεν χρειάζεται να βάλει άλλο... Parce qu'après, quand tu vas mettre dans l'assiette, tu vas mettre la sauce. Γιατί λέει Et όταν mon το βάλεις gonflé. στο πιάτο, μετά θα ρίξεις και από πάνω. Et comme il est beau, regarde. C'est prêt? Ouais. Είναι έτοιμο. Bien là. Tu vas couvert maintenant. Oui. Τώρα θα το σκεπάσει και θα το αφήσει μέχρι όταν θα φάμε. Et tu peux mettre au milieu de la table. Και το βάζω στο πιάτο, το βάζω στο τραπέζι.
Πότε καιρός, Θεέ μου. Χειμώνας, καιρός. Όλα là, sa gueule. La vieille. Χειμώνας. Χειμώνας. Λοιπόν, βγάλαμε το κρέας, το βάλαμε σε πιατέλα. Εδώ είναι η σάλτσα. Εδώ είναι το καυτερό για όποιον θέλει να βάλει, είναι το ζουμί με λίγο καυτερό. Και εδώ είναι το κουσκούς. Μετά όταν θα σερβίρω θα το βγάλω και αυτό. Και αυτό είναι το καυτερό που βάζουμε, η αρίσα. Χαρίσα, αρίσα. Et on mange. Et on mange l'oriental. Ça c'est l'assiette. Il y a des os à moelle aussi là. Ouais. C'est la sauce. Et salsa. Moule. On a vu que tu as pris un anti-inflammatoire. Καλή όρεξη. Καλή όρεξη.